Είπαμε η απάντηση η μία-μία. Ορίστε. Μπορείτε να απαντήσετε. Δεν χρειάζεται να πάμε τη σειρά. Όχι, απαντήστε. Ναι, όπως θέλετε, όπως θέλετε. Όσον αφορά τα ευρωπαϊκά προγράμματα, συνήθως τα ευρωπαϊκά προγράμματα απαιτούν ευρύτερη συνένεση φορέων πανεπιστημιακών, τοπικών αυτοδιοικήσεων και άλλων οργανώσεων. Αυτό, αν θέλουμε ένα έργο να έχει ουσία, πρέπει να πάρουμε και τεχνογνωσία, άρα πάμε και σε χώρες που συμμετέχουν έχουν τεχνογνωσία και εκεί που θέλουμε να το εφαρμόσουμε. Δεν έχει σημασία να επειδή είναι Ελλάδα, Βουλγαρία, Κύπρος, άρα κάνουμε προγράμματα μόνο για αυτές τις περιοχές, τα προγράμματα γίνονται γενικότερα. Αυτές οι περιοχές ήταν αυτές οι περιοχές, αυτή η δήμη που μέσα από τη συνεργασία είχαμε τα προηγούμενα χρόνια και ήταν πιο ευέλικτο και το δικό τους εθνικό δίκαιο για να μπορέσουν να πούν πιο εύκολα. Δηλαδή όταν το 2012 ήταν από μέσα και η Ρουμανία και η Ιταλία, μέσα και η Ισπανία, συγγνώμη, και η Γαλλία, η Μασσαλία. Αλλά υπάρχει γραφειοκρατία τέτοια που όταν φτάσαμε να κάνουμε το καταστατικό, αυτοί δεν μπορούσαν να συμμετέχουν. Η συνεργασία μας είναι σχεδόν με όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή στα πρόσφατα προγράμματα που σας είπα συμμετέχει μέσα στο Βρυξέλλιο, Βρυξέλλιο, Πανεπιστήμιο Βαρκελόνης. Ούτε οι Βρυξέλλες είναι στο ΕΕΣ, ούτε οι Βαρκελόνες στο ΕΕΣ. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν συνεργαζόμαστε. Υπάρχουν προγράμματα τώρα που έχουν σχέση γεωγραφικά, δηλαδή υπάρχει το πρόγραμμα MED. Τι είναι το πρόγραμμα MED από το Μεσόγειος και εδώ και αρκετά χρόνια και συνεχίζει και στο επόμενο. Έχει τη διαχειριστική αυτή την έδρα στη Μασσαλία, ασχολείται με προγράμματα συνεργασίων που έχουν σχέση με τις χώρες, με τις περιοχές που βρέχονται από τη Μεσόγειο θάλασσα, από τα πάνω. Υπάρχει τώρα το MED-IPA που έχει σχέση με όλη τη Μεσόγειο, δηλαδή συμμετέχουν και η Βόρεια Αφρική και η Αιγαίος Ανατολή μέσα στο πρόγραμμα. Υπάρχουν πρόγραμμα τώρα που είναι της μακροπεριφέρειας, λόγω σε αυτά που μας ενδιαφέρουν, που έχουν σχέση με το Ιόνιο-Αδριατική. Πάλι συμμετέχει όλη η Ελλάδα και δηλαδή όλοι οι Δήμοι που έχουν ακούσει το πρόγραμμα να συμμετέχουν. Υπάρχει ένα άλλο πρόγραμμα που τώρα για πρώτη φορά βγαίνει, που έχει σχέση με Βαλκάνια-Μεσόγειο. Εκεί είναι οι τρεις χώρες, Βουλγαρία, Ελλάδα, Κύπρος και οι δύο μη ενταγμένες ακόμα, η Europe και η Αλβανία. Γενικότερα, εμείς προσπαθούμε να είμαστε σε όλα τα προγράμματα. Υπάρχει το Σάουθ, που είναι Νοτιοανατολική Ευρώπη, εδώ και αρκετά χρόνια που πάλι συμμετέχουμε εκεί πέρα. Εμείς κάθε φορά βλέπουμε σε ποιους άξονες δουλεύουν τα προγράμματα, γνωρίζοντας εκ των προτέρων και με τα διοικητικά σύμβουλα και με τις διοικητικές συνελεύσεις αλλά και με την καθημερινή. Κάποια στιγμή θα πούμε ότι πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος, ένας στέλεχος του Δήμου, που θα έχει άμεση επαφή με τους υπαλλήλους της αρχής πόλης. Έτσι ώστε να μπορούμε άμεσα να, όταν βλέπουμε ότι κάτι πρόκειται να βγει, να αρχίσουμε να το σιγά σιγά να το φτιάχνουμε να το προς πρόταση. Ο Δήμος από μόνος του, αν μπορεί να κατεβάσει να μπει σε πρόγραμμα, θα μπορούσε να πει πώς. Μόνο αν τον καλέσει κάποιος άλλος φορέας από κάποιο άλλο κράτος. Εντάξει, είναι σχετικά εύκολο. Δηλαδή κάποιος άλλος κάνει την πρόταση, αν γνωρίζει ο χι φορέας που έχει έδρα στη Γαλλία, για παράδειγμα, ότι ο Δήμος Σπάτων έχει κάτι που τον ενδιαφέρει, μπορεί να καλέσει τον Δήμος Σπάτων να συμμετέχει. Να καθίσει ο Δήμος Σπάτων να φτιάξει κατεβάσει πρόταση, έστω ότι έχει όλα τα χέρια, είναι πολύ δύσκολο η συγγραφή. Δηλαδή είναι θέμα τεχνογνωσίας και πολύ προσωπικού. Γιατί δεν κάνει μόνο την πρόταση γράφοντα τα δικά σου, αυτά που γνωρίζει για το Δήμο Σπάτων. Πρέπει να βρει και του αντίστοιχου άλλου εταίρου που θα σου δώσουν πέντε πράγματα και να γράψει τα φτιάξουν με μια ολοκληρωμένη πρόταση. Δεν χρειάζεται μια ιδιαίτερη τεχνογνωσία. Τώρα, κάτι άλλο, ότι αν υπάρχουν άλλα χρήματα, δεν υπάρχουν άλλα χρήματα, έτσι. Η μοναδική συμμετοχή του Δήμου είναι αυτή εδώ πέρα και η οποία διαπίστωσα κανένα το καταστατικό αυτό με την τροποποίηση με τα μέλη, δημοσιεύεται και στην Ελλάδα, αλλά υποχρεωτικά και στην επίσημη εφημερίδα των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων. Δηλαδή, για οτιδήποτε υπάρχει, είναι σύνομο με το Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Γι' αυτό και υπάρχει και η Τριμελής Επιτροπή στο Υπουργείο Εσωτερικών, που συμμετέχει και πάλι στο Υπουργείο Εσωτερικών, που ελέγχουν και εγκρίνουν τις αυτές αποφάσεις. Δηλαδή, σου αυτή η απόφαση του Υπουργού Εσωτερικών για τη συμμετοχή σας στο νέο ΕΣ αυτή την πόλη. Μία ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Με συγχωρείτε, απάντηση δεν έχω λάβει.
Κυρία Αντελάκη, θέλετε κάτι? Πολύ σύντομα. Ερώτηση. Πάλι θέλετε ερώτηση, δεν είναι απάντηση στα θέματα. Μου προέκυψε καινούργια. Η κυρία Τσάκα, την πρώτα και μετά. Ορίστε, κύριε. Επαναλαμβάνω την ερώτηση, κύριε Πρόεδρε. Απλώς μάλλον οι άνθρωποι τους διαφύγε. Ερώτησα λοιπόν, εάν με δεδομένη την επιβάρυνση στο δημοτικό προϋπολογισμό, με κάποιο τρόπο δεσμεύεται η έξιμη πόλη για την υλοποίηση συγκεκριμένου αριθμού έργων, προγραμμάτων, κατέτος και ποια δεσμεύονται οι εκπρόσωποι του κάθε δήμου, του οποίου θα συμμετέχουν στα όργανα. Με ποιο τρόπο? Εγώ είμαι ένας υπάλληλος. Εγώ παίρνω εντολές από το Διοικητικό Συμβούλιο. Είστε να ψηφίσετε τώρα τους εκπροσώπους. Λοιπόν, ο κύριος Μπάτσης, αυτό που θα ψηφίσουμε είναι για ένα χρόνο, για δύο χρόνια, για πέντε χρόνια, για πόσο? Για να ψηφίσουμε σήμερα για να δούμε και δοκιμαστικά. Ή αυτό είναι για μόνιμα αυτό το πράγμα που το θέλω αυτό για απάντηση. Ωραία, θα απαντήσετε και μετά σε ερωτήσεις. Είναι μέχρι την ανάπτυξή σας. Τι να ξαναπάρτες να πάμε, γιατί δεν θέλουμε να συνεχίσουμε σήμερα. Μισό λεπτό, κυρία Τουρτουρέκα. Είχε ζητήσει... Εγώ είχα ζητήσει να καλύψω τον κύριο Μπάτση. Ωραία. Η κυρία Τελάκη έχει ζητήσει τον λόγο. Μάλιστα. Ορίστε. Κύριε Κρίνη Νιώπης, σας καταπρέπτησα. Πείτε μου λίγο, κάνοντας την ανασκόπηση από το 1995 μέχρι σήμερα, για να δούμε που έχουν κινηθεί με τη στιγμή σε αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου. Μπορείτε να προκρίνετε σε ποια προγράμματα έχει δοθεί έμφαση, δηλαδή αφορούν το περιβάλλον, κοινωνική πολιτική, είναι εύκολο ή να μας πείτε αν έχει προκριθεί κάτι έναντι κάτι άλλο, ή θεωρείτε ότι όλοι οι τομείς ενδιαφέροντος έχουν την ίδια συμμετοχή σε προγράμματα. Μπορείτε να εντοπίσετε κάποια έμφαση σε κάποιο τομέα? Όταν ξεκίνησε το 1995, ξεκίνησε κυρίως από το κοινωνικό τομέα. Εξού και που έφτιαξε η πόλη, δηλαδή ξεκίνησε από τους δύο δήμους, δεν ήδη λιώσε, ο λόγος της μεγάλης εισόδευσης των εμποδίων από την Σοβιετική Ένωση. Και γι' αυτό το είπα. Παράκτη, πολύ κουνάτε το μικρό μου, γιατί δεν σα ακούω. Κουνατίστε το σταυρό. Εκεί λοιπόν το όνομα και από την Περάρα, λοιπόν, τα πρώτα 2-3 χρόνια είχαν έμφαση κυρίως στο κοινωνικό τομέα. Κάποια στιγμή αναγκάζει πάλι το κοινωνικό τομέα να βοηθήσει κάποιους δήμους που πήγαν στην έξινη πόλη και είχαν προβλήματα, μεγάλα προβλήματα που έδωσαν τα προγράμματα τα βοήθεια στο σπίτι. Δηλαδή ήταν κάποιες δήμοι που είχαν δημοτικές επιχειρήσεις, οι οποίες οι δημοτικές επιχειρήσεις σχεδόν πλήσανε, πτωχεύσανε, αφήσανε το προσωπικό στον δρόπο, οπότε αναγκάζει να διάσει να πει και σε αυτά τα προγράμματα πρέπει να δώσει μια συνέντευξη και να δώσει τις δημοτικές επιχειρήσεις από τη συνέντευξη που είχε κάνει. Αφάσει το επιβάρυνση, αλλάζει το καταστατικό, πέντε μέσα κοινωνική, πολιτιστική, τουριστική, περιβαλλοντική και αγροτική ανάπτυξη, δεν έχει πρέπει να σου δώσει. Δηλαδή κάποια στιγμή πήραμε από ένα πρόγραμμα επιδηματική, βάλαμε σε 4 δήμου ακριβικού, που έχει πριν γίνει το WiFi, βάλαμε WiFi σε δημοσιογραφικού, δηλαδή στη Μακεδονία, που είναι στην Αγγλία, στο Δήμο Σκύρου, στο Δήμο Δωρία, που είναι έξω από την Παλαμάτα, και στο Δήμο Γαστούνης. 4 δήμοι που αυτούς χρησιμοποιούνται και τα πρώτα έργα. Υπάρχουν έργα που έχουν χτίσει καθαρά τουρισμό, υπάρχουν έργα που έχουν σχέση με περιβάλλον βιομηχανικές περιοχές. Έχουν βιομηχανική περιοχή του Βενιγαλά και να φροντάσει τις στάσεις στις ιστορικές περιοχές, αυτό που πρέπει να ελέγξει τη σύσταση. Υπάρχει ιστορία προγραμμάτων. Η κυρία Τουρτουρέκα και μετά η κυρία Τούντα σε εσάς. Γιατί είχες δει πριν. Ορίστε, κυρία Τουρτουρέκα. Μια ερώτηση ήθελα. Από την υλοποίηση των ευρωπαϊκών αυτών προγραμμάτων προκύπτουν έσοδα για την αυξημένη πόλη. Και αν έτσι, τι είδους έσοδα είναι αυτά, τι είδους τι εταιρεία.
Η έξινη πόλη είναι όπως και ο Δήμος. Αν βγάζει κέρδη ο Δήμος, βγάζει κέρδη η έξινη πόλη. Δηλαδή τα προγράμματα είναι 100% έσοδα-έξοδα. Δεν υπάρχουν κέρδη. Γι' αυτό και υπάρχουν και οι συμμετοχές των μελών, αυτά οι μικρές συμμετοχές, 3-4 χιλιάδες ανάλογα το μέγεθος του Δήμου, για να καλύψουν πιθανές λειτουργικές ανάγκες που έχουν τα προγράμματα. Προσπαθούμε όλες οι δαπάνες που προϋπολογούνται να είναι συσχετίζονται από τα προγράμματα που έρχονται που δουλεύουν. Ο κύριος Γιάννης Τούντας εκ των Όμων. Ναι, παρακαλώ, ήθελα να ρωτήσω τους εκπροσώπους του Δούλου αυτού αν υπάρχουν κι άλλοι όμιλοι σαν και σαν ανταγωνιστικοί, συνταγωνιστικοί, που θα το πω, εταιρείες, ποιο ή τίποτα άλλο, που θα μπορούσε ένας Δήμος, όπως είναι ο δικός μας, να απευθυνθεί για να έχει ωφέλη σε και αυτά που εργάζεται εσείς, λιγότερα, περισσότερα, εν κάθε περιπτώσει κάτι παρόμοιο με εσάς. Υπάρχει κάποιος ανταγωνιστικός όμιλος ή μόνο της εσείς πέρα πάνω σε αυτό να έρθω. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, το θέμα των ΜΚΟ, των επίτευγων σχολικών εταιριών και τους ΕΟΕΣ. Οι ΕΟΕΣ απλώς έπρεπε να έχουν κάποιο νομικό καθεστώς στη χώρα που έχουν έδρα. Στην Ελλάδα το πιο κοντινό νομικό καθεστώς προς τους ΕΟΕΣ είναι η αστική εταιρεία. Γι' αυτό και λέω ότι είναι ιδιωτικού δικαίου αστική εταιρεία, αλλά δεν έχει την έννοια των υπολείπων αστικών εταιριών. Τώρα, ξέρω τι άλλο ρωτήσατε. Υπάρχει λοιπόν στην Ελλάδα υπάρχουν δύο ΕΟΕΣ. Είναι η ΕΟΕΣ Έξινη Πόλη και η ΕΟΕΣ Αμφικτιονία. Η Αμφικτιονία όμως ασχολείται σχεδόν αποκλειστικά με θέματα κυρίως αδερφοποιήσεων. Ξεκίνησε από δημάρχους που είχαν σχέση κυρίως με την Ιταλία. Άρα ξεκίνησε με αδερφοποιήσεις ελληνικών πόλων με ιταλικών πόλων και ασχολείται κυρίως με πολιτισμού και αδερφοποιήσεων. Δηλαδή, δεν έχει, αν δείτε και στο site του ενός λειτουργού, εμείς ασχολούμαστε με προγράμματα για λογαριασμό των Δήμων, που είναι την είπαμε για την κοινωνική, πολιτιστική, τουριστική, περιβαλλοντική και αγροτική ανάπτυξη. Έχουν πια σε όλο το κόσμο ιστορίες. Και η Αμφιτεχνία ασχολείται από ό,τι ξέρω τουλάχιστον και βασικά με θέματα το εκδοχήσεων. Κύριος Φίτρος, έχει το λόγο και μετά ο κύριος Ντάκος. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ντάκος. Θα ήθελα να ρωτήσω τους κύριους να δεσμευτούν σε κάποιο πρόβλημα, δεν μπορούν, γιατί όπως είπαμε είναι γιατί στη μέση. Προσωπικά, τη δικιά σας γνώμη θα ήθελα, αν είστε αισιόδοξος ότι θα τρέξει κάποιο πρόγραμμα για το Δήμο μας. Όχι, απαντήστε κάτι τέτοιο. Ο κύριος Ντάβαλης έχει το λόγο. Ναι, εγώ ήθελα να ρωτήσω. Κοιτάξτε, συνάδελφοι, έχουμε ξανατοποθετηθεί αυτά τα προγράμματα που πολλές υποσχέσεις μοιράζουν. Λίγοι κάτοικοι των πόλεων, το Δήμο ήδη αναλύονται προβλήματα ουσιαστικά τη καθημερινότητά του ή υποδομών από αυτά τα προγράμματα. Κάποιες φορές δείξαμε ανοχή στην κατεύθυνση ότι μπορεί να προωθούσε κάποια, ας πούμε, νέα τεχνολογία, κάποια αναγνώση που γεννήθηκε. Τέλος πάντων, έτσι έστω και με ένα γενικό και άλλο τρόπο, αλλά εδώ, κοιτάζοντας το περιεχόμενο του προγράμματος, πρώτον που καθαρά συναντηθήκε και ο δασκαλός Κορδέλης. Κανένα συγκεκριμένο πλαίσιο για τη διαχείριση των χρημάτων, για το τι θα γίνει αυτό το πρόγραμμα, από τη μία δηλαδή κοιτάξει κοινωνικό αποκλεισμό, ανεργία και φτώχεια, και από τη μία ανταγωνιστικότητα. Αυτό είναι ανταγωνιστικότητα. Μα στο όνομα τη ανταγωνιστικότητα σήμερα πετύχει άνθρωποι στην ενεργεία ή κόβονται μισθοί συντάξει. Νομίζω ότι είναι ευρωπαϊκά προγράμματα που περισσότερο θα χρησιμοποιηθούν για συμφέροντα εμετέρων παρά θα λύσουν ουσιαστικά προβλήματα των δημοτών. Ευχαριστώ πολύ. Ορίστε, έχετε κάτι να απαντήσετε σε αυτό που αναφέρατε. Ωραία, λοιπόν, προχωράμε. Ο κύριος Δήμαρχος για τα μέλη αρχικής της Επιτροπής. Σύμφωνα με την εισήγηση. Οι εκπρόσωποι είναι οι κυβερνήσεις. Είναι ο Δημάρχος, είναι ένα άτομο από τη Μίσιο Αντιπολίτευση και ρωτήνω τον κύριο Μάρκο Χρήστο και ένας δημοτικός σύμβουλος και προτείνω τον κύριο Τούντα, μια και είναι αντιδήμαρχος και υπεύθυνος για τα ευρωπαϊκά προγράμματα.
υπάρχει.